Στον χρονοτούλαπο της ποδοσφαιρικής ιστορίας αφήνει ο Ολυμπιακός την ήττα στον ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό και βεβαίως στηρίζεται πλέον στο επόμενο μεγάλο παιχνίδι απέναντι στην ΑΕΚ σε μια αναμέτρηση στην οποία οι Ερυθρόλευκοι θα προσπαθήσουν να κάνουν μια επική ανατροπή περνώντας αυτή αντί της Ένωσης στον τελικό του κυπέλου Ελλάδος. Θυμίζουμε ότι στο πρώτο παιχνίδι η Ένωση είχε επικρατήσει με 3-0. Και ο Ολυμπιακός για να μπορέσει να περάσει στον τελικό θα πρέπει είτε να κερδίσει με 4-0, 5-1 και πάει λέγοντας. Το κλίμα βεβαίως της άξης του Ολυμπιακού δεν είναι και το καλύτερο δυνατό. Μετά την πολύ κακή εμφάνιση στον ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό, εκεί όπου οι Ερυθρόλευκοι μετά την ήττα τους μένουν πλέον στο μείον 6, ενώ βεβαίως έχουν και τον βραχνά του 3-0 της πρώτης αναμέτρησης για την τελική φάση του κυπέλλου Ελλάδος απέναντι στην ΑΕΚ. Ο Ζωζέ Ανικό αναμένεται να κάνει αλλαγές στο αρχικό σχήμα, επαναφέροντας στην ενδεκάδα τους Μπιέλ και Μπακαμπού, ενώ όλα δείχνουν ότι ο Σωκράτης Παπασταθόπουλος θα κάτσει στον πάγκο και την θέση του θα πάρει ο Σισέ, που θα αποτελέσει δίδυμο μαζί με τον Μπα σαν αμυντικό κεντρικό δίδυμο στο παιχνίδι απέναντι στην Ένωση. Οι Ερυθρόλευκοι εξάλλου απέστειλαν επιστολή στην Super League διαμαρτυρόμενοι και αναφερόμενοι σε όλα τα γεγονότα που έφεραν την αλλαγή των διαιτητών στο παιχνίδι ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Άρη, ενώ τονίζουν προς κάθε κατεύθυνση ότι το θέμα θα πάει στην δικαιοσύνη. Επίσης, καταγγέλουν την ΑΕΚ για τις μεθοδεύσεις τις οποίες κάνει. Τέλος, ο Ολυμπιακός διαψεύδει κατηγορηματικά το ρεπορτάζ της εφημερίδας Record, σύμφωνα με την οποία υπάρχουν επαφές για την επιστροφή του Πέντρο Μαρτίνς στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ενώ, αξίζει να πούμε ότι διαιτητής του αγώνα Ολυμπιακός ΑΕΚ είναι ο Αζέρος Αγκάγεφ.